ως διευθυντής του κλάδου του Πέτρογκραντ. Μετά τον Οκτώβριο του 1917, ο Κράσιν θα διοριζόταν από τον Λένιν ως λαϊκός κομισάριος εμπορίου βιομηχανίας. Για τον Βορόσκι, ο Πάρβους ίδρυσε στη Στοκχόλμη ένα γραφείο εισαγωγών-εξαγωγών της ίδιας εταιρείας Siemens Schuckert. Μετά τον Οκτώβριο του 1917, ο Βορόφσκι θα διοριζόταν από τον Λένιν ως ο παντοδύναμος πρόξενος στη Σουηδία και τις άλλες σκανδιναβικές χώρες. Ιδρύθηκαν εμπορικοί δεσμοί ανάμεσα στην Στοκχόλμη και το Πέτρογκραντ. Μέσω των καταλόγων των εμπορευμάτων, οι πράκτορες του Πάρβους μετέδιδαν μυστικές πληροφορίες γραμμένες με αόρατο μελάνι, συμπεριλαμβανομένων των οδηγιών του Λένιν από τη Ζηρίχη. Το κύριο καθήκον αυτών των εταιριών ήταν να πιάσουν τόπο τα χρήματα που έλαβε ο Πάρβος από τη Γερμανία για το θησαυροφυλάκιο των Πολσεβίκων. Πολύ συχνά ήταν πλασματικές πιστώσεις για συμφωνίες που ποτέ δεν εκτελέστηκαν. Στην Κοπενχάγη, ο Πάρβους ήρθε πολύ κοντά με τον Γερμανό πρέσβη στην Δανία, τον κόμι Μπρόγκτροφ Ροτζάου. Από τότε ο εκλεκτισμένος αριστοκράτης έγινε προσωπικός φίλος του Πάρβους και ο κύριος παρασκηνιακός πολιτικός μεσάζων του στο Βερολίνο. Από το 1922 μέχρι το 1928, ο κόμις Ροντζάου θα ήταν πρεσβευτής της Γερμανίας στη Σοβιετική Ρωσία. Ο Αλεξάνδερ Πάρβους κατέβαζε ιδέες εύκολα και απλά. Το φθινόπωρο του 1915 κατέθεσε άλλη μια πρόταση στον κόμι Μπρόγκτροφ Ροτζάου μέσω των διπλωματικών καναλιών και εκείνος τη μετέφερε στο Βερολίνο. Ήταν μια περιγραφή μιας οικονομικής επιχείρησης. Σύμφωνα με το συγγραφέα της, δεν θα κόστιζε πολύ στη Γερμανία, αλλά θα είχε ως αποτέλεσμα να έχει πτώσει το ρούβλι στη Ρωσία. Με αυτήν την οικονομική πρόκληση, ο Πάρβος ήθελε να επαναλάβει την επιτυχία του 1905. Η πρότασή του είχε θετική αντιμετώπιση. Κάλεσαν αμέσως τον Πάρβο στο Βερολίνο για διαβουλεύσεις. Υποσχέθηκε να οργανώσει στη Ρωσία μια μεγάλη πολιτική ευνηδιαστική απεργία και να την συγχρονίσει με την επέτειο των γεγονότων της 5ης Ιανουαρίου του 1905. Τα χρήματα της ματωμένης Κυριακής. 1.000.000 ρούβλια τα έλαβε ο Πάρβος στην αρχή του 1916. Ορίστε η απόδειξη. Έλαβαν στις 29 Δεκεμβρίου 1915 από την γερμανική πρεσβεία στην Κοπεχάγη 1.000.000 ρούβλια για την ανάπτυξη επαναστατικού κινήματος στη Ρωσία. Δόκτωρ Γκέλφαλντ. Στο έγγραφο, ο Πάρβος υπέγραψε με το αληθινό του όνομα. Στο Πέτρογκραντ και στο νότο της Ρωσίας άρχισαν οι πρώτες μαζικές τάσεις και απεργίες, αλλά δεν έφτασαν στο σημείο που είχε ορίσει ο Πάρβος για τις 9 Ιανουαρίου. Μία ένοπλη εξέγερση. Το έθνος δεν ξεμυαλίστηκε από την πρόκληση. Ο Πάρβος δεν τα πήγε καλά με τους προστάτες του. Υπήρχαν δυσάρεστες συζητήσεις με τον κόμι Ροτζάου. Στο Βερολίνο άρχισαν να αμφιβάλλουν. Φτάνουν τα λεφτά στο στόχο τους? Ο υφυπουργός Φον Ιάκοφ υπέθεσε ότι ο Πάρβους φετερίστηκε τα χρήματα. Ήρθε μια περίοδος μείωσης των δραστηριοτήτων του Πάρβους σχετικά με την MFA της Γερμανίας. Η χρηματοδότηση πάγωσε. Ο Πάρβους εστίασε το ενδιαφέρον του σε μια νέα σύσταση, την κοινή ναυτική διοίκηση της Γερμανίας. Ήταν απαραίτητο να αποδείξει άμεσα την αποτελεσματικότητά του. Από το σχέδιο του Πάρβους. Ειδική προσοχή θα πρέπει να δοθεί στην πόλη Νικολάιεβ. Εκεί, υπό έντονες συνθήκες, ετοιμάζονται να εξαπολύσουν 2 πολεμικά ναυτικά. Χτισμένα στα ναυπηγεία του Νικολάιεβ, τα θωρηκτά που μπήκαν στο στόλο το 1915, αυτοκράτηρα Εκατερίνη και αυτοκράτηρα Μαρία, ήταν ρωσική απάντηση στην κυριαρχία της Μαύρης Θάλασσας από 2 γερμανικά τεθωρακισμένα θωρηκτά. Τα φωνικά θωρηκτά υπό την τουρκική σημαία Γκέμπεν και Μπερεζάου παρενέβαιναν στα ρωσικά νερά βάλλοντας με υπεροψία κατά της ακτής και των πόλεων λιμανιών. Το θωρηκτό αυτοκράτηρα Μαρία, με το βαρύ πυροβολικό του και την μεγάλη του ταχύτητα, ξεπερνούσε τα πλοία Γκέμπεν και Μπρεσλάου. Ο στόλος της Μαύρης Θάλασσας ήταν υπό την διοίκηση του νεότερου αντινάβαρχου Αλεξάνδρ Βασίλιεβιτς Κολτσάκ. Προετοίμασαν υπό την διοίκησή του μια επιχείρηση αποβίβασης για να καταλάβουν το Βόσπορο και τα Δαρδανέλια, που θα είχε ως αποτέλεσμα το τέλος του πολέμου στη Μαύρη Θάλασσα. Και εδώ πραγματοποιήθηκε η υπόδειξη του Πάρβους. Στις 7 Οκτωβρίου του 1916 το θωρηκτό αυτοκράτηρα Μαρία ανατινάχθηκε. Άρχισε μια τρομερή φωτιά που στέρισε τη ζωή σε πάνω από 200 ναυτικούς. Η επιχείρηση στο Κολτσάκ δεν έγινε. Το μεγαλόπνοο σχέδιό του ήταν να καταστρέψει την αίσθηση ανωτερότητας της άμυνας. Χιλιάδες δημοσιογράφοι εφημερίδων που είχαν πληρωθεί από αυτόν, βοηθοί της κρατικής Δούμα, θριαμβολογούσαν για την ήττα του ίδιου του στρατού και σε επιτυχημένες επιθέσεις φώναζαν ότι ο πόλεμος ήταν ντροπή και άσκοπος. Ήταν ο συγγραφέας των πρώτων πολιτικών τεχνολογιών με σκοπό τη μετατροπή του πατριωτικού πολέμου σε εμφύλιο πόλεμο.
Το Υπουργείο Εξωτερικών της Γερμανίας ξαναέστρεψε το ενδιαφέρον του στον Πάρβους. Μετά την επανάσταση του Φεβρουαρίου στην Ρωσία, ήταν απαραίτητο να βιαστούν. Η μεταβατική κυβέρνηση εξακολούθησε τον πόλεμο εναντίον της Γερμανίας, επιβεβαιώνοντας τις συμμαχικές υποχρεώσεις που είχε αναλάβει η Ρωσία απέναντι στη Βρετανία και τη Γαλλία. Την άνοιξη του 1917, εναντίον της Γερμανίας προσχώρησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Άρχισε ένα σχέδιο της συνεργασίας του Πάρβους με την MFE της Γερμανίας. Ξανάρχισε η χρηματοδότηση για να εφαρμόσει το σχέδιό του. Ο Πάρβους χρειαζόταν και πάλι τον Λένιν, αλλά όχι στην Ελβετία, στην Ρωσία. Οι Γερμανοί υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι ανέπτυξαν ένα σχέδιο μαζί με τον Πάρβους μεταφοράς των επαναστατών στη Ρωσία. Ο μόνος δυνατός τρόπος, σιδηροδρομικός από την Ελβετία στη Ρωσία, διασχίζοντας τη Γερμανία. Σύμφωνα με το στρατιωτικό νόμο, οι πολίτες της εχθρικής χώρας πρέπει να συλλαμβάνονται αμέσως όταν περνάνε τα σύνορα. Αλλά με προσωπικές οδηγίες του αυτοκράτορα σχετικά με τον Λένιν και την ομάδα του, έγινε εξαίρεση για αυτούς τους Ρώσους υπήκοους. Ο Λένιν είπε ότι τα εισιτήρια δεν μπορούσαν να αγοραστούν με γερμανικά χρήματα και γι' αυτό τα αγόρασε ο ίδιος ο Πάρβους. Η αναχώρηση των μελλοντικών επαναστατών από την Ελβετία ήταν αρκετά ταραχώδης. Στο σιδηροδρομικό σταθμό, μια ομάδα Ρώσων πατριωτών έλεγαν ότι οι Γερμανοί πλήρωσαν πολλά λεφτά στον Λένιν. Κατά την αναχώρηση, άρχισαν να τραγουδάνε το International και κάποιοι του φώναζαν «Γερμανοί κατάσκοποι». Ο ίδιος ο αυτοκράτορας της Γερμανίας πλήρωσε για το ταξίδι σας. Ο Λένιν κρατούσε στα χέρια του μια ομπρέλα που του φάνηκε πολύ χρήσιμη. Καθώς πήγαιναν προς το τρένο μέσα στο σιδηροδρομικό σταθμό, άρχισε ένας καυγάς. Το δίθεν σφραγισμένο βαγόνι ήταν στο κανονικό τρένο. Ενδιαφέρον παρουσιάζει ότι τα υπόλοιπα γερμανικά τρένα παραχώρησαν προτεραιότητα στο τρένο του Λένιν. Τόσο σημαντικό για τη Γερμανία ήταν το έργο του. Το καθήκον της συνοδείας του Λένιν και των άλλων επιβατών του ειδικού βαγονιού, η γερμανική πρεσβεία της Ελβετίας το ανέθεσε σε έναν δοκιμασμένο πράκτορα, έναν σοσιαλιστή ονόματι Φριτς Πλάτεν. Ο Λένιν και ο Κρουπσκαγιά είχαν ξεχωριστά κουπέ. Στο διπλανό ήταν μια φίλη του Λένιν, η Ινές Αρμάν, και τότε ο Αυστριακός υπήκοος Καρλ Ράντεκ. Ο Ράντεκ ήταν αποστάτης και γι' αυτό φοβόταν πολύ τη σύλληψη. Στο σφραγισμένο βαγόνι υπήρχαν συνολικά 33 άτομα. Αυτή είναι μια αυθεντική λίστα των ανθρώπων που μπήκαν στη Ρωσία. Στην Γερμανία υπήρχε λοιμός, αλλά οι επιβάτες του σφραγισμένου βαγονιού δεν είχαν έλλειψη τροφίμων. Τα γεύματα μαγειρεύονταν από ειδικά αποσπασμένο μάγειρα. Το μόνο άτομο από όλους τους ανθρώπους από την Ελβετία που του επιτρεπόταν να βγει από το βαγόνι για να αγοράσει εφημερίδες ήταν ο Φριτς Πλάτεν. Αυτό του έδινε επίσης την ευκαιρία να αγοράσει μπύρα, ένα ποτό που άρεσε πολύ στον Λένιν και τον Ζινόβιεφ. Από τις αναφορές της Ρώσικης Υπηρεσίας Πληροφοριών, έχει επιβεβαιωθεί ότι προς το παρόν σχεδόν σε όλες τις πόλεις της Γερμανίας και της Αυστρο-Ουγγαρίας υπάρχει έλλειψη φαγητού και γενική δυσαρέσκεια. Η γερμανική κυβέρνηση, θέλοντας να βρει διέξοδο από την δύσκολη κατάσταση στην οποία βρισκόταν η Γερμανία με κάθε μέσο, ανυπομονούσε να συνάψει ειρήνη και για να εξυπηρετήσει τον επιδιωκόμενο σκοπό, έστειλε τους σοσιαλδημοκράτες από τα ουδέτερα κράτη στη Ρωσία, πληρώνοντας καλά λεφτά. Ακόμη δεν ήταν ξεκάθαρο γιατί στο Βερολίνο κράτησαν το τρένο για 24 ώρες οι συντονιστές του ταξιδιού, μετακινώντας το τρένο στην διαδρομή επίγουσας ανάγκης. Υπάρχει μια εκδοχή ότι στο σκοτάδι πλησίασαν το τρένο υψηλόβαθμοι αξιωματικοί